Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε Antigravity Α1 και θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο θεωρώ είναι αρκετά σημαντικό για όσους έχουν Antigravity, για όσους θέλουν να πάρουν Antigravity. Είμαι σίγουρος ότι έχετε δει πλάνα στο διαδίκτυο και από μένα κάποια shorts που έχω ανεβάσει που δείχνουν έτσι κάποια εντυπωσιακά πλάνα και κάποιος αναρωτιέται πώς τα παίρνεις αυτά τα εντυπωσιακά πλάνα αφού έχεις μια κάμερα 360 μοιρών, κάνεις μανούβρες, τι κάνεις, πώς το κάνεις. Άρα θα σας δείξω πόσο απλό, παιδιά, είναι να παίρνετε πλάνα με το Antigravity Α1 και συνεχεία με editing, γιατί αυτό μας δίνει η κάμερα 360 μοιρών, να τα απογειώνετε αυτά τα πλάνα, να τα πηγαίνετε αλλού. Οπότε πάμε κάτω, να φορέσω γυαλιά, να απογειωθούμε και θα τα πούμε από τον αέρα. Όπως είπαμε λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα δείξουμε μερικές τεχνικές, ας πούμε, για το πώς θα τραβήξουμε και πώς μπορούμε να επιτύχουμε βασικά αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα που μπορούμε να έχουμε με το Antigravity Α1. Οι τεχνικές και οι τρόποι για να πετάξουμε, πιστέψτε με, είναι πολύ πιο εύκολοι από ένα συμβατικό drone. Π.χ. τώρα θα κατευθυνθώ προς τα κτίρια αυτά και θέλω να κάνουμε μερικά πλάνα, τα οποία, για να δω και τι ψώμετρο. Κάτσε να φτιάξω λίγο τα γυαλιά, παιδιά, γιατί δεν τα έβαλα καλά στο πρόσωπό μου. Οπότε βλέπετε εσείς τώρα να... Οκ, για να δω. Είμαστε καλά και υψόμετρο είμαστε μια χαρά. Οπότε κατευθυνόμαστε προς αυτά τα κτίρια και θα πάμε να κάνουμε έτσι μερικές βουτιές, ξέρω, τέτοια πράγματα. Αυτά που κάνεις με τα FPV drone, αλλά κοιτάξτε να δείτε πόσο πιο εύκολα θα γίνει. Κατευθυνόμαστε προς τα εκεί και όταν φτάσουμε εκεί φυσικά θα πατήσω το rec να γράφει βίντεο και εν συνεχεία στο τέλος του βίντεο θα σας βάλω το αποτέλεσμα, γιατί το αποτέλεσμα θα το φτιάξουμε μαζί μετά στον υπολογιστή. Οπότε θα δούμε όλη τη διαδικασία για το πώς μπορούμε να πάρουμε πλάνα με το Antigravity Α1 και επίσης να πετύχουμε εντυπωσιακά αποτελέσματα. Θα πάω σε αυτά τα κτίρια, περισσότερο σε αυτό το μπροστινό, σε αυτό εδώ. Και τι απόσταση είμαστε, 1300 μέτρα, καλά είναι. Κοιτάξτε τώρα να δείτε τι θα κάνω. Πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι διαφορετικά, πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι 3D, σε τρεις διαστάσεις. Παίρνω ύψος όπως βλέπετε, κοιτάω από πίσω και τώρα στρίβω και πάω στο κτίριο. Δεν έχω έρθει ακόμα με τη μούρη και πάω στο κτίριο, παιδιά, και κάνω μια βουτιά έτσι, το βλέπετε, και θα δείτε πώς θα το φτιάξουμε αυτό το πράγμα μετά. Εγώ συνεχίζω και στρίβω. Αυτό είναι ένα πλάνο, ας πούμε, που κατεβήκαμε στα 40 μέτρα, είμαστε πάλι, πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο θα ξαναπάρω πάλι ύψος και αφού παίρνω ύψος, βλέπετε, ανεβαίνω. Να ανέβουμε, πόσο είμαστε? Οκ, ας μην πάμε παραπάνω. Πάμε εδώ και κάνουμε ένα dive με μία στροφή προς τα κάτω. Και βλέπετε, παιδιά, τι έγινε? Αχ, πήγα πολύ κοντά. Να πιάσει σήμα. Έχει παρεμβολές τώρα εδώ, γι' αυτό. Από το κτίριο, Wi-Fi και τα λοιπά. Όπως βλέπετε, τα σήματα μου είναι πάλι μια χαρά. Άρα σε αυτό το σημείο θα το πάρω εγώ πίσω και θα έρθω λίγο εδώ. Δεν θυμάμαι τι ύψος έχω βάλει στο return to home. Ό,τι βλέπετε, παιδιά, εδώ από κάτω όλα αυτά τα κτίρια είναι παρεμβολές. Άμα έχει γυρίσει πάλι στο κανονικό και εγώ θα πάω στο FPV. Και στο return to home altitude δεν ξέρω γιατί είναι ήτανε μάλλον στα 110 μέτρα. Ίσως άλλαξε επειδή έγινε firmware update. Δεν το θέλω τόσο ψηλά. Και βασικά παρακάτω πρέπει να πάει, στα 40 πρέπει να πάει. Αλλά τώρα τέλος πάντων, επειδή είμαστε στην πτήση, ερχόμαστε λοιπόν. Θα κάνω άλλο ένα πέρασμα. Συνεχίζουμε τα πλάνα μας. Από πιο χαμηλά να πάω. Θα κάνουμε ένα πέρασμα ανοιχτά, ίσια. Για να δούμε.
Έτσι, θα κρατήσω σταθερά. Για να δούμε. Έχει παρεμβολές εδώ. Βλέπετε βγάζει weak signal. Κρατάω εγώ σταθερά εδώ πέρα το πλάνο μου. Για να δείτε, είναι για πλάνα, είναι πάρα πολύ διαφορετική ή λογική. Σε αυτό το σημείο εγώ θα πάρω ύψος. Πρέπει να έχεις τελείως διαφορετική λογική και πρέπει να σκέφτεσαι διαφορετικά. Όπως βλέπετε κάνω πάλι ένα dive και εδώ πέρα μας είχε κάνει διακοπή πριν. Θα στρίψω έτσι για να του δώσω μια κίνηση. Είμαστε 40 μέτρα και εδώ τελειώνω. Τώρα παίρνω πλάνα, γενικού ενδιαφέροντος πλάνα, για να το φέρουμε στα ίσια του. Πατάμε τη ροδελίτσα και έρχεται. Οπότε παιδιά, εκτός του ότι θα βγάλουμε ωραία πλάνα, υπενθυμίζω σε αυτό το βίντεο ότι πρέπει, ακόμα δεν έχω εντοπίσει mode για FCC, αλλά νομίζω ένα mode για FCC θα βοηθούσε πάρα πολύ. Και το τελευταίο που θα κάνω πλάνο είναι να πάρω ύψος πάνω από το κτίριο. Ωραία. Και εκεί. Και να περάσω παιδιά πάνω από το κτίριο. Έτσι. Για να κάνουμε ένα πλάνο. Έλα ρε παιδί μου τελείωνε. Ένα πλάνο έτσι. Και βλέπετε είναι ξεκάθαρα κάτι έχει στο κτίριο και κάνει παρεμβολή, γιατί μόλις πλησιάζω το κτίριο μου βγάζει HD κόκκινο. Και σε αυτό το σημείο νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πάρουμε άλλα πλάνα. Έχουμε αρκετά, 7 λεπτά βλέπα πάνω έχουμε πάρει πλάνα, οπότε σίγουρα 1 λεπτό, 1,5 θα το βγάλουμε στο editing. Άρα σε αυτό το σημείο, για να δούμε έτσι και την μπαταρία μας από περιέργεια. Κάτσε να κατέβω ύψος γιατί είμαι πολύ ψηλά. Η μπαταρία μας είναι στο 66% παιδιά. Να θυμίσω ότι έκανα και update στην αρχή, γιατί έχει κάνει firmware update, οπότε έπρεπε να κάνουμε update και την μπαταρία. Το σκάφος έχουν γίνει, τα γυαλιά έχουν γίνει, το χειριστήριο έχουν γίνει, απλά η τρίτη μπαταρία δεν έγινε. 40 μέτρα είμαστε μια χαρά και σε αυτό το σημείο γυρίζουμε προς τα πίσω για να μπούμε μέσα στο σπίτι να κάνουμε το editing και να δούμε πώς μπορούμε αυτά τα πλάνα που πήραμε δεν είδαμε κάτι βασικά, με το κεφάλι μου ότι γύρισα, πώς μπορούμε να τα απογειώσουμε και να τα κάνουμε ένα εντυπωσιακό μικρό βίντεο. Οπότε πάμε. Είμαστε μέσα λοιπόν και έχουμε ανοίξει το Antigravity Studio παιδιά. Το Antigravity Studio είναι το πρόγραμμα, το software, το editing software όπως θέλετε να το πείτε, που μας δίνει δωρεάν το Antigravity. Στη σελίδα του Antigravity μπορούμε να κατεβάσουμε αυτό το πρόγραμμα δωρεάν για να μπορούμε να φτιάχνουμε όλα τα βίντεο που τραβάμε με το Antigravity Α1. Από το φάκελο λοιπόν έχω αποθηκεύσει αυτά τα δύο βίντεο, το ένα είναι 5 κάτι γίγα, το άλλο είναι 3,6 και τα διαλέγουμε και πάρα πολύ απλά τα ρίχνουμε μέσα στο πρόγραμμα του Antigravity και κατευθείαν βλέπετε παιδιά ότι εδώ και εδώ είναι η μαγεία. Γυρνάω την εικόνα όπου θέλω εγώ, πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά, βλέπουμε τι έχουμε πάρει με το drone. Είναι πολύ απλό πρόγραμμα παιδιά. Όποιος έχει δουλέψει λίγο video editing software, νομίζω ότι για να το μάθει θέλει περίπου 15 λεπτά. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Σίγουρα πολύ πιο απλό το DaVinci Resolve, δεν το συζητάμε. Και οι λειτουργίες του είναι συγκεκριμένες. Και γι' αυτό βασικά που το θέλουμε είναι ό,τι πρέπει. Άρα το timeline είναι εδώ. Άμα πάρουμε εδώ, όπως δείτε, προχωράω και έρχομαι κάπου εδώ, βλέπουμε το κτίριο. Και θα πάω τώρα, εγώ θα κόψω κλιπάκι. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι χαμηλής ποιότητας preview, έτσι δεν είναι το 4K ας πούμε. Περνάω μπροστά από το κτίριο εδώ και αυτή είναι η μαγεία του Antigravity Α1, ότι μπορούμε να μετακινήσουμε όπου θέλουμε την εικόνα μας. Τώρα θα σας πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ πέρα στα δεξιά όπως βλέπετε έχει κάποια controls, τα οποία αν τα πατήσουμε ανοίγει παραπάνω, είναι το Flow State Stabilization, αυτό έχει να κάνει με τη σταθεροποίηση της εικόνας, προφανώς το έχουμε ανοιχτό. Από κάτω που είναι σαν puzzle έχει Blade Protection Cover, είναι για να μην φαίνονται οι έλικες,
εντάξει, okay, δεν μου έχει χρειαστεί μέχρι στιγμής. Stitching Optimization, παιδιά. Εδώ πέρα έχει να κάνει με το σημείο που κολλάνε οι δύο εικόνες από τις δύο κάμερες. Δοκιμάζετε ποιο είναι το καλύτερο. Εγώ έχω βρει ότι για μένα καλύτερα δουλεύει το Optical Flow Stitching. Νομίζω αυτό που όταν το ανοίγει για πρώτη φορά το πρόγραμμα είναι το Dynamic, δεν θυμάμαι. Chromatic Calibration, μπορείτε να πάτε στο ερωτηματικό Eliminate Stitching Color Differences, πάλι έχει να κάνει με το stitching, δηλαδή εκεί πέρα που κολλάνε οι δύο εικόνες, το έχω ενεργοποιημένο. Stitch Fusion Angle, και εδώ είναι να πειράξει τις εικόνες, κάτι τέτοιο, να πειράξει συγγνώμη τις γωνίες που δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα. Άμα θέλετε να το ψάξετε, με δοκιμή νομίζω θα βγάλετε άκρη. Στο από κάτω που έχει ένα film είναι οι χρωματισμοί και τα διάφορα πράγματα της εικόνας που έχουν να κάνουν. Color Plus βάζει χρωματισμό. Βέβαια ήταν τόσο χάλια η μέρα ότι ό,τι και αν κάνετε με το χρώμα χάλια θα φαίνεται. Clarity Plus αυξάνει την καθαρότητα και από εκεί και πέρα exposure, highlights, shadows, contrast, τα πάντα. Και κάτω Motion ND είναι για να βάλει motion blur στις εικόνες μας χωρίς να έχουμε ND. Παρακάτω αυτό που είναι σαν σφραγίδα μου φαίνεται εμένα είναι add watermark, μπορείτε να βάλετε εικόνα. Παρακάτω έχει style template για να βάλουμε να φαίνεται η ταχύτητα, το ύψος και διάφορα αυτά, και από εδώ πέρα κάτω διαλέγουμε τι θέλουμε να φαίνεται, η επιτάχυνση, η γωνία, η ημερομηνία, ώρα, απόσταση, υψόμετρο, ο δρόμος με το GPS που το κρατάει, ταχύτητα, διάφορα. Μπορείτε να το δοκιμάσετε, είναι ωραία. Και εδώ είναι οι πληροφορίες του κλιπ και τα λοιπά. Τώρα αυτό που ήθελα να σας δείξω, αφού κλείσαμε λιγάκι εδώ με τα πλαϊνά, είναι κάτω εδώ, σε αυτό το σημείο εδώ δεξιά. Βλέπετε ένα scene, το οποίο είναι το keyframe, βλέπετε εδώ convert to adaptive keyframes, είναι άλλο πραγματάκι. Αυτό εδώ είναι το deep track που κάνει tracking, παιδιά. Εδώ πέρα είναι το time shift για να αλλάζουμε το χρόνο και εδώ πέρα είναι πάλι για να βάλουμε το motion blur, motion ND το λέει. Τώρα, όπως είμαστε εδώ, εάν πάω, ας πούμε, πες το ότι στρίβουμε προς τα εδώ, ας πούμε. Αν βάλουμε ένα keyframe εδώ πέρα, δηλαδή πατήσουμε Sin, βλέπετε ότι εμφανίζεται ένα μολυβάκι, εδώ να πάω, όχι μολυβάκι, τελίτσα τέλος πάντων, και αν την κλικάρω πάνω μολυβάκι και έχουμε κάποια presets, τα οποία έχουν να κάνουν με το πώς βλέπουμε. Front view, δηλαδή να κοιτάει μπροστά, αυτό έβλεπε εκείνη την ώρα μπροστά τον drone, δηλαδή η μούρη του drone κοίταζε προς τα εκεί. Αυτό είναι να βλέπουμε προς τα πίσω, αυτό έβλεπα από την πίσω πλευρά, από τα αριστερά, από τα δεξιά και από κάτω. Είναι φοβερό, παιδιά, πραγματικά είναι φοβερό. Εγώ θα το βάλω μπροστά γιατί ούτως ή άλλως θα το αλλάξω. Θέλουμε να κάνουμε κάτι συγκεκριμένο εδώ που θα σας δείξω και νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό είναι το View Angle Gear. Αυτό, παιδιά, η ρύθμιση είναι όλα τα λεφτά. Γιατί έχουμε να διαλέξουμε με διαφορετικές οπτικές. Linear, δηλαδή όπως είναι μια κλασική στάνταρ εικόνα drone, βλέπετε δεν κάνει warp τίποτα. Εδώ είναι πιο wide και κάνει de-warp. Εδώ είναι ultra wide, όπως βλέπετε είναι πολύ wide εδώ. Εδώ είναι mega wide και εδώ είναι tiny planet. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα το βάλω στο linear, δηλαδή μια κλασική περίπτωση. Μπορούμε να το βάλουμε και στο wide αυτό de-warp. Όχι, θα το βάλουμε στο linear, Αφού λοιπόν, παιδιά, τελειώσουμε με το keyframe, πάμε λίγο και διαλέγουμε το deep track. Είναι το tracking, το είδαμε και πριν. Και τι μας λέει κάτω, please drag with left mouse κτλ. Για τον στόχο. Ακριβώς όπως κάνουμε και σε χειριστήρια live, εδώ πέρα το κάνουμε στο editing. Διαλέγω λοιπόν το κτίριο και του λέω start tracking. Άρχισε να κάνεις track. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνει. Κουνάει την κάμερα και παίρνει κατευθείαν το κτίριο όπως θέλουμε εμείς. Αυτά τα jitter που κάνει, μη σας αγχώνουν, έχουν να κάνουν με το process αυτή τη στιγμή που κάνει και μετά δεν φαίνονται. Βλέπετε κάτω λοιπόν ότι εμφανίστηκε μία πράσινη γραμμή. Αυτή η πράσινη γραμμή εδώ πέρα σημαίνει ότι έχουμε κάνει track και κοιτάξτε να δείτε πόσο smooth είναι το tracking που κάνει. Δεν το κάνει χέρι αυτό το πράγμα. Εντάξει, το κάνει, ας μην είμαι υπερβολικός, αλλά με τα δυσκολίας. Πάμε λοιπόν παρακάτω να βρούμε το επόμενο κομματάκι. Βασικά σε αυτό το σημείο μπορούμε εδώ να του πούμε ότι ξέρεις κάτι, κόφτω εδώ. Για να δω. Σε αυτό εδώ κόφτω και για να το κόψουμε mark start point βάζω εδώ και μετά το πηγαίνω εδώ και του λέω μισό λεπτό, κουνάω
και του λέω ok, μέχρι εδώ και κάνε endpoint, οπότε το κόψαμε. Νομίζω το επόμενο clip έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον, οπότε σε αυτό το σημείο να κοιτάξουμε λίγο και το επόμενο clip, να σας πω πώς μπορούμε να κάνουμε export αυτό το κομματάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Θα πατήσω ένα, από εδώ ξεκινάει και βλέπετε κάνει track το κτίριο, τέλεια. Λοιπόν, για να κάνουμε export αυτό το κομματάκι εδώ πέρα κάτω που βγάλαμε, πηγαίνουμε στο export, διαλέγουμε βίντεο, το όνομα, πού θέλουμε να το σώσουμε, bitrate, ούτε καν 50, τουλάχιστον 100, έτσι, 101 ό,τι έχει, και resolution 4K, H264 ή 265 ή ProRes, τα βγάζει όλα και κάνουμε start export και μας βγάζει το αρχείο μας. Οπότε είναι πάρα πολύ απλό και εν συνεχεία όταν είναι να το φτιάξουμε και να κάνουμε τη σύνθεση μπορούμε να το πετάξουμε μέσα όλο στο DaVinci ή σε όποιο άλλο πρόγραμμα χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε ένα μεγάλο βίντεο ή να πάρουμε αυτό το βιντεάκι όπως είναι και να το μεταφέρουμε στο κινητό μας για να το ανεβάσουμε στα social media κάνοντας crop. Φυσικά crop μπορούμε να κάνουμε και από πριν, δηλαδή μπορούμε να το πούμε να είναι 9 προς 16, αλλά για να το κάνουμε 9 προς 16 ή να διαλέξουμε άλλα aspect ratios θα πρέπει να πάμε στο project, όπως βλέπετε εδώ πέρα έκανα κάποιες δοκιμές, να πάμε new project, δηλαδή να φτιάξουμε ένα καινούριο project, βάζουμε το όνομα που θέλετε να σωθεί κτλ. Και στο ratio διαλέγετε 16 προς 9, 9 προς 16, 4 προς 3, 3, ό,τι θέλετε διαλέγετε. 9 προς 16 είναι για να φτιάξουμε όρθιο, δηλαδή βίντεο για TikTok, Instagram, Shorts στο YouTube κτλ. Από εδώ πρέπει να φτιάξουμε project. Άρα δεν μπορούμε κατευθείαν να κάνουμε export όπως σας το έδειξα πριν. Φτιάχνουμε project, του λέμε θέλουμε 9 προς 16, frame rate automatic, το αφήνουμε, δεν χρειάζεται. Proxy, αν δεν έχετε δυνατό υπολογιστή μπορείτε να βάλετε proxy για να τρέχει καλύτερα και κάνετε confirm. Εγώ θα το κάνω και μάλιστα θα κάνω test και θα πάρουμε το δεύτερο. Βλέπετε το εμφάνιση απευθείας και θα πάρω το δεύτερο, το οποίο αν θυμάμαι καλά έχω κάποια πιο ενδιαφέροντα πλάνα. Έχω και ένα dive και πηγαίνουμε τώρα να κάνουμε track. Τώρα στο project τμήμα ας πούμε του software έχουν μεταφερθεί λίγο αλλού τα controls, αλλά τα βρίσκουμε πάλι. Για να κάνουμε deep track, παίρνουμε το tracking, μαρκάρω το κτίριο συγκεκριμένα και πάω start deep track και ξεκινάει όπως βλέπετε και κάνει tracking και το αφήνουμε μέχρι που θέλουμε να κάνει. Όπως σας είπα, αυτά τα glitches που κάνει έχουν να κάνουν με το processing του track. Αν έρθουμε λοιπόν πίσω και πατήσω play θα δείτε ότι κάνει tracking το κτίριο την ώρα που κάνω το dive. Απλές μανούβρες, έτσι, δεν το πάλεψα και πολύ, να σου πω την αλήθεια, το είδατε και από το βίντεο. Κάνει track το κτίριο. Φυσικά μπορούμε να βάλουμε και άλλα πράγματα. Τώρα εδώ πέρα ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει, έτσι, γιατί μπορεί να θέλει την ώρα που κάνει track να κάνει ας πούμε και zoom, λέω εγώ τώρα, ή να κάνει ξεζουμ, δηλαδή να γίνεται πιο wide. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα, πρέπει να το ψάξεις λίγο. Παιδιά, αυτό που λένε και οι Εγγλέζοι, the sky's the limit, δεν σε περιορίζει απολύτως τίποτα με το Anti-Gravity Α1 και όπως βλέπετε κάνεις μια απλή πτήση και έρχεσαι μετά πίσω στο editing και κάνεις, να το πω λαϊκά όπως λέμε, παπάδες, γιατί κάνεις ό,τι θέλεις, παίρνεις βίντεο από όλες τις γωνίες και διαλέγεις σε ποια είναι η καλύτερη. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!